Δόξα στον Κύριο, αγαπητοί αδελφοί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο για αυτήν την ημέρα. Ευχαριστούμε το Πνεύμα του Άγιου, γιατί το Πνεύμα του Άγιου μας μάζεψε αυτό το βράδυ να έρθουμε εδώ στον οίκο τον Άγιο. Ευχαριστούμε τον Κύριο γιατί είναι ανάμεσά μας. Θυμάμαι να διαβάζω ένα εδάφιο πριν να ξεκινήσουμε το Χάρη του Θεού. Ας ανοίξουμε 960. Είναι πρώτο κεφάλαιο Πράξεων Αποστόλων, 9.60. Το εδάφιο 8. αλλά θέλετε λάβει δύναμη όταν έλθετε, όταν επέλθει το Άγιο Πνεύμα εφ' εμάς. Και θέλετε είστε εις εμέ μάρτυρας και εν Ιερουσαλήμ και εν πάσα τη Ιουδαία και Σαμάρια και ως έσχατου της γης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο. Αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος πριν να φύγει είπε στους μαθητές ότι όταν θα έρθει το Πνεύμα το Άγιο θα λάβει τη δύναμη. Και τότε θα είστε μάρτυρές μου. Τότε μπορείτε να ομολογείτε το Άγιο όνομά μου. Τότε θα έχετε τη δύναμη. Και θυμάμαι, αγαπητοί αδελφοί, το 91, ήμουνα περίπου το 91 γνώρισα τον Κύριο, ήμουνα 3 μήνες στον Κύριο περίπου και έρχεται ο αδελφός του ο Λούις και με λέει, ήρθαμε από την Κοζάνη στην Αθήνα και με είπανε ότι θα κάνεις την ομολογία σου στο στάδιο. 3 μήνες στον Κύριο. Πω, αγαπητοί αδελφοί, έτρεμα. Κατέβηκα στον αδελφό Λούι και τον είπα, αδελφέ, δεν μπορώ να ομολογήσω. Δεν μπορώ να ανεβώ πάνω ενώπιον χιλιάδες ανθρώπους να πω να ομολογήσω τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Δεν είχα τη δύναμη, αγαπητοί αδελφοί, μέχρι τότε. 3 μήνες τον Κύριο. Είχα φόβο. Μάλλον επειδή δεν γνώρισα τη δύναμη του Θεού. Ενώ 3 μήνες γνώριζα τον Κύριο. Ήμουν αναγεννημένος, αλλά δεν είχα το θάρρος, αγαπητοί αδελφοί. Αλλά ευχαριστώ τον Κύριο, όταν βαπτίστηκα με Πνεύμα Άγιο και πήρα δύναμη από τον Θεό, είδα την αλλαγή, αγαπητοί αδελφοί. Γνώρισα τον Κύριο και είχα τη δύναμη να ομολογήσω το όνομα του. Ευχαριστούμε πάρα τον Κύριο. Έτσι με τη χάρη του Θεού, γνώρισα τον Κύριο. Μ' ακούτε καλά? Ωραία, γιατί νομίζω ότι έχουμε πρόβλημα. Γνώριζα τον Κύριο πριν 12 χρόνια. Να πάω λίγο πιο πίσω. Γεννήθηκα με το χάρη του Θεού πριν 39 χρόνια. Είμαι 39 χρονών. Στη Βηρυτό, στο Λίβανο, σε μια οικογένεια μουσουλμάνοι σουνίτες. Τα παιδικά μου χρόνια ήταν πολύ ήσυχα. Μέσα στην οικογένειά μου είχαμε την αγάπη, είχα αυτά που ήθελα. Θυμάμαι μέχρι τα 11 μου χρόνια έτσι ένα μικρό παιδί που ήθελα τα παιχνίδια, ήθελα να παίζω, να κάνω χωρίς ευθύνες. Τότε δεν γνώριζα ευθύνη, τι σημαίνει ευθύνη τότε. Ευχαριστώ τον Κύριο. Ήταν και τώρα τα θυμάμαι. Τα καλύτερα χρόνια, αγαπητοί αδελφοί, είναι τα παιδικά μας χρόνια. Τι να σας πω. 11 χρόνια ήταν πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι με τα αδέλφια μου, έχω άλλα 3 αδελφές. 3 αδέλφια. 2 αγόρια και 1 κορίτσι. Το 1975 ήμουν 11 χρονών. Τότε, αγαπητοί αδελφοί, ξεκίνησε πόλεμο στο Λίβανο. Είχαμε πόλεμο. Τι να σας πω, αδελφοί. Την πρώτη μέρα, θυμάμαι, ήταν Κυριακή. Με τη μητέρα μου, με τα αδέλφια μου, βρισκόμαστε στο σινεμά. Και όταν τελείωσε το έργο και βγήκαμε έξω, είδαμε τον κόσμο να τρέχει στο κέντρο του Βηρυτού. Μας είπαν ότι κάποιοι σφάξανε κάποιοι και υπάρχει ταραχές και πρέπει να φύγετε γρήγορα. Και θυμάμαι, η μητέρα μου είχε τόσο φόβο που μας αγκάλιασε και άρα τρέξαμε να φτάσουμε σπίτι μας. Εγώ δεν κατάλαβα τίποτα στην αρχή.
τι είναι αυτό που γίνεται. Σιγά σιγά την άλλη μέρα αρχίζαμε να ακούσουμε ότι υπάρχει πόλεμο. Σιγά σιγά, επειδή το σπίτι μου ήταν πολύ κοντά εκεί που γίνεται, δηλαδή ήταν η δεύτερη γραμμή από την πρώτη, να βλέπω ο κόσμος να πεθαίνει, να βλέπω ο κόσμος να τραυματίζεται. Ένα 10χρονών παιδί έβλεπα αυτά τα πράγματα. Και να σας πω, αγαπητοί αδελφοί, τώρα πριν λίγες μέρες όταν είδα τον πόλεμο του Ιράκ, πρώτα δύο μέρες όταν ξεκίνησε το πόλεμο, άρχισα να βλέπω μέσα στο τηλεόραση τι γίνεται στο Ιράκ, μετά το έσβησα, γιατί άρχισα να θυμάμαι τα παλιά. Είναι πολύ τραγικό ένα παιδί να είναι μικρός και να ζει όχι κοντά. Δεν το πιάνω. Φοβάμαι να μην ακούνε. Ωραία. Έτσι, αγαπητοί αδελφοί, σιγά σιγά κατάλαβα ότι πρέπει από εδώ και πέρα να μεγαλώνω και να ζήσω μέσα στο πόλεμο. Ότι αυτή είναι η ζωή σου, υπάρχει εμφύλιο, θα πας στο σχολείο, πρέπει να πας στο σχολείο. Τώρα, καλά να πας στο σχολείο, αλλά ξέρεις ότι θα γυρίζεις. Δεν υπήρχε αυτή η ασφάλεια ότι σίγουρα θα γυρίζεις σπίτι σου. Η ζωή μας σιγά και σιγά, αγαπητοί αδελφοί, κάτω στο Λίβανο τότε μέσα στο πόλεμο, ήταν πολύ δύσκολη. Θυμάμαι, για χρόνια δεν υπήρχε ρεύμα. Εμείς μείναμε στο έκτο άροφο. Κάθε μέρα μπορεί να ανέβαινε αυτή τη σκάλα, τι να σας πω. Νερό δεν υπάρχει. Έπρεπε να πάμε σχολείο και όταν γυρίζαμε από το σχολείο, ένας από τα παιδιά να πάει να φέρει ψωμί, να κατήσει στην ώρα, ο άλλος να πάει στο σούπερ μάρκετ να περιμένει στην ώρα και ο άλλος να πάει να φέρει νερό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τα θυμάμαι αυτά, αγαπητοί αδελφοί, και σαν είναι χθες. Σαν είναι παραμύθι. Αλλά είναι αλήθεια. Ότι στον κόσμο, αγαπητοί αδελφοί, υπάρχει αδικία. Ακόμη για πολέμους, ακόμη για πείνα, ακόμη για πολλά πράγματα. Ο κόσμος ζει αυτά τα πράγματα. Εμείς ευχαριστούμε τον Κύριο. Οι μέρες μας είναι μέρες καλές. Καμιά σχέση. Ευχαριστώ τον Κύριο, αγαπητοί αδελφοί. Θυμάμαι ότι ο Κύριος με φύλαξε σήμερα που έτσι το απόγευμα όταν ξάπλωσα και λέω, Κύριε, πόσες φορές μέσωσες από το θάνατο. Και αρχίζω να τα μετράω, αγαπητοί αδελφοί. Από βέβαιο θάνατο. Όχι από έτσι λίγο ή... Ευχαριστώ τον Κύριο, αγαπητοί αδελφοί, 4 φορές. Θυμάμαι 4 φορές ήμουνα πολύ κοντά στο θάνατο. 13 χρονών, εγώ στην οικογένειά μου ήταν να πάω να φέρω νερό στο σπίτι μου. Και θυμάμαι 12-13 χρονών πήγα στην δεξαμενή της περιοχής μας να φέρω νερό. Είχα 2 γαλόνια από 5 λίτρα, τα γέμισα, περίμενα περίπου 2 ώρες την ώρα, τα γέμισα και ξεκίνησα να πάω γυρίζω πίσω στο σπίτι μου. Ξαφνικά, αγαπητοί αδελφοί, άρχιζαν οι μπομπαρδισμοί. Είμαστε παιδιά, δεν υπάρχουν μεγάλοι. Οι μεγάλοι ήταν στη γραμμή. Παιδιά από σαν του Γιάννη, 6-7 χρονών, έως 12-13 χρονών, όλοι τρέξαμε με τα νερά, κανείς δεν άφησε το νερό. Πολύτιμο εκείνη τη στιγμή το νερό να έχεις. Και θυμάμαι, αγαπητοί αδελφοί, πέσανε μπόμπες δίπλα μας. Κοιτούσα γύρω μου, είδα παιδιά να μείνανε και εγώ έτρεχα. Δεν φώναξα, δεν ξέρω γιατί. Έτρεχα στο σπίτι. Δεν είπα δόξα στον Θεό που επειδή μέσωσες, γιατί δεν γνώρισα Θεό. Αλλά χάρηκα ότι επειδή δεν άφησα το νερό. Ήταν πολύτιμο, ευχαριστώ πάρα τον Κύριο. Τι να σας πω, αγαπητοί αδελφοί, δεν θέλω να μείνω εκεί, να σας μαυρίσω τη ψυχή. Αλλά είναι μέρες, ήταν πολύ δύσκολες. Αλλά τη δόξα του Κυρίου τα λέω, γιατί ο Κύριος, όταν γνώρισα τον Κύριο, κατάλαβα ότι τότε υπήρχε χέρι που με φύλαγε.
Υπήρχε χέρι που με φύλαξε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κύριο. Σιγά σιγά μεγάλωσα και έβαινα στο πνεύμα του πόλεμου. Θυμάμαι στα 15-16, άρχιζα να καπνίζω. Έπρεπε να έχω και όπλο μαζί μου, γιατί εκεί κάτω όλοι στον πόλεμο έχουμε όπλα. Πρέπει να φυλάγεις από τους άλλους, από τους ακούς. Και το χειρότερο, αγαπητοί αδελφοί, ότι στο Λίβανο, τόσο ότι είχαμε εμφύλιο, είμαστε μαλλιωμένοι με όλους. Δηλαδή, οι χριστιανοί αναντίον τους μουσουλμάνους, οι μουσουλμάνοι μεταξύ τους, οι χριστιανοί μεταξύ τους, εμείς αναντίον τους Σύριοι, αναντίον τους Ισραηλίτες, δεν ξέρω τι να πω, αγαπητοί αδελφοί. Αλλά πιστεύω, όταν γνώριζα τον Κύριο και διάβαζα μέσα στη γραφή, εκεί που λέει στη Ζαχαρία, μια προφητεία του Λίβανου λέει, άνοιξε την πόρτα σου Λίβανο στη φωτιά να σε φάει. Κατάλαβα, αγαπητοί αδελφοί, ότι λόγω της αμαρτίας ο Λίβανο είναι ένας λαός πολύ περήφανος και πολύ αμαρτία, πάρα πολύ αμαρτία. Λένε ότι είναι καυχάτη οι Λιβανέζοι, ότι ο Λίβανος είναι Ελβετία της Ανατολής. Επειδή υπάρχει όλη τις αμαρτίες, ό,τι ήθελες υπήρχε. Τέλος πάντων, σιγά σιγά, όπως σας είπα, έπρεπε να έχω όπλα, έπρεπε να προσέχω τη ζωή μου πάρα πολύ. Σιγά σιγά είναι ένας σκληρός άνθρωπος. Θες δεν θέλεις, το πόλεμο σε κάνει σκληρός άνθρωπος. Βλέπεις γύρω σου ότι πρέπει να είσαι δυνατός για να ζεις. Αν είσαι αδύνατος, δεν μπορείς να ζεις σε αυτό το περιβάλλον. Έτσι, στα 16 μου χρόνια με πλησίαζαν τα παιδιά της νεολαίας του Κομμουνιστικού Κόμμα στο Λίβανο και με διάφορες ιδέες δέχτηκα και πίστευα σε αυτό το κόμμα. Επειδή ήταν το μοναδικό κόμμα στο Λίβανο που πίστευε ότι ο Λίβανος πρέπει να είναι για όλους τους Λιβανέζους. Και ήταν το μοναδικό κόμμα που είχε απόλυτες θρησκείες. Και είπα, αυτή είναι η σωστή. Και σιγά σιγά μπήκα σε αυτό το κόμμα, αγαπητοί αδελφοί. Διάφορα πράγματα έκανα στη ζωή μου. Έμπλεξα χωρίς να καταλάβω ότι είναι μπλεγμένος. Από το τσιγάρο σιγά σιγά έμπλεξα στο μαύρο, στο χασίσι. Σιγά σιγά πηγαίναμε στα χάπια και από εκεί στο κοκαίνι. Ποτέ δεν πίστευα ότι είμαι ναρκωμανής. Πίστευα πάντοτε ότι αυτά που κάνω ότι είναι πολύ σωστό, πολύ σωστό, και είμαι πολύ έξυπνος, πιο πολύ έξυπνος από όλους, ιδιαίτερα από τους δικούς μου. Έτσι πίστευα. Τι να σας πω, αδελφοί, καθημερινώς η ζωή μου ήταν να πάω σχολείο, μετά το σχολείο να έχω το όπλο να γυρίζουμε το αυτοκίνητο, να βρούμε κάποιοι να καπνίζουμε, να πάρουμε αυτά τα ναρκωτικά, να κατεβούμε λίγο στη γραμμή, να ρίξουμε λίγες σφαίρες. Μπορεί κάποιος από εμάς να πεθάνει, να γυρίσουμε σπίτι μας. Τι να σας πω. Ευχαριστώ τον Κύριο. Θυμάμαι τώρα, θυμήθηκα αυτό, στα 15 μου χρόνια άκουσα μια φωνή, αγαπητοί αδελφοί. Με λέει, σε κάνω προφήτης. Λέει, θα με κάνεις προφήτης. Τι φωνή είναι αυτή? Λέω, μάλλον είναι ο διάβολος, αγαπητοί αδελφοί. Γιατί οι μουσουλμάνοι έχουν ότι ο τελευταίος προφήτης είναι ο Μοχάμετ. Και να σκέφτεσαι ότι είσαι προφήτης είναι βλαστημία αυτό το πράγμα. Και αυτή τη φωνή μου λέει, θα σε κάνω προφήτης και θέλω να δώσω τη ζωή σου σε μένα. Και λέει, ποιος με μιλάει? Δεν έδωσα σημασία, αγαπητοί αδελφοί, σε αυτή τη φωνή και προχώρησα στη ζωή που έκανα. Έτσι, όπως σας είπα, η ζωή μου ήταν έτσι. Μέχρι που έφτασα περίπου 22 χρονών, τότε σπούδαζα πολιτικός μηχανικός στη δεύτερη χρονιά, 20-22. Στα 22 μου χρόνια αποφάσισα να φύγω από το Λίβανο. Λόγω επειδή δεν υπάρχει ζωή, έχασα πάρα πολλούς φίλους, δεν υπάρχει νόημα να ζεις μέσα στο Λίβανο. Και είπα στους δικούς μου ότι θα συνεχίζω τις σπουδές μου στην Αμερική.
Η αλήθεια ότι αυτά που είπα ήταν ψέματα. Δεν ήθελα να συνεχίζω τις σπουδές, ενώ με τη χάρη του Θεού ήμουν καλός μαθητής εκεί που σπούδαζα. Αλλά όταν ζεις σε τέτοιο περιβάλλον, δεν είναι εύκολα. Δεν βρω δυσκολίες, δηλαδή δεν λέω ότι δικαιολογίες. Υπάρχουν κάποιοι φίλοι μου που πραγματικά μέσα στον πόλεμο είναι τώρα μηχανικοί και καλοί άνθρωποι, γιατροί, δόξα τω Θεώ. Τέλος πάντων, εγώ δεν ήθελα σπουδές. Ήθελα να φύγω από τους δικούς μου. Ήθελα να είμαι ελεύθερος μακριά από τον πόλεμο. Αυτό ήθελα. Έτσι, αγαπητοί αδελφοί, είπα στον πατέρα μου ότι εγώ θέλω να φύγω. Ο πατέρας μου με βοήθησε. Με λέει, θέλεις να συνεχίσεις σπουδές, καλά κάνεις. Πού θέλεις να πας, του λέω, Αμερική. Έπρεπε να πάρω βίζα, αμερικάνικη βίζα, αλλά στο Λίβανο, αγαπητοί αδελφοί, η αμερικάνικη βρισβή ήταν κλειστή λόγω του πόλεμου. Και έπρεπε να πάω ή Δαμασκό, Κύπρο ή Ελλάδα να πάρω τη βίζα και να φύγω. Πραγματικά, τη τρίτη μέρα του 1988, ήρθα στην Αθήνα για να πάρω βίζα να φύγω Αμερική. Αλλά δεν ήταν αυτός ο στόχος. Ο στόχος είναι να είμαι μακριά από όλους. Έχασα πάρα πολλούς φίλους, με τους δικούς μου δεν μπορώ να τα βρω και ήθελα να φύγω. Και έφυγα, αγαπητοί αδελφοί, και τη τρίτη μέρα του 1988 ήμουνα εδώ στην Πλάκα, στην Αθήνα. Έμενα περίπου 40 μέρες στην Πλάκα και κατευθείαν βρήκα δουλειά. Επειδή και μιλάω λίγα ξένες γλώσσες και λέω, τι Αμερική τώρα, άφησε τις σπουδές, είσαι μόνος σου τώρα, λεφτά βγάζεις και η ζωή είναι ωραία. Είναι, αγαπητοί αδελφοί, θυμάμαι όταν ήρθα, την πρώτη εβδομάδα που έζησα εδώ, ήταν η πρώτη εβδομάδα που ζει χωρίς να ακούς σφαίρες, χωρίς να ακούς μπόμπες, χωρίς να ακούς τίποτα. Ήταν απλή ζωή. Αυτό για μένα ήταν πολύ φοβερό, αγαπητοί αδελφοί. Να ζεις φυσιολογικά όπως οι υπόλοιποι. Και λέω, τι σπουδές τώρα, να χάσεις, τι σπουδές, είναι ωραίες σπουδές. Έχασες από τη ζωή σου τόσα πολύ, τόσα πολλά, είναι ώρα να γλεντείς τη ζωή σου. Και έτσι, αγαπητοί αδελφοί, δούλευα, έβγαζα λεφτά. Στην αρχή δεν μπορώ εύκολα να βρω ναρκωτικά εδώ. Τα έριξα στο αλκοόλ. Και 4 χρόνια, από το 88 έως το 91, ζούσα στην Ελλάδα από... Ζούσα εδώ, στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Μέσα στην αμαρτία, μέσα στην νύχτη. Αυτό ήταν ο στόχος μου. Η ψυχή μου ήταν άδεια. Αυτό ήθελε. Έφυγα από πόλεμο, βρέθηκα σε περιβάλλον που είναι ήσυχο και έτσι ήθελα να διασκεδάζω. Το 1991 πήρα απόφαση ότι έχασες πολλά χρόνια από τη ζωή σου και τώρα είσαι 27 χρονών. Και πρέπει από εδώ και πέρα να κάνεις κάτι. Και πήρα απόφαση, αγαπητοί αδελφοί, να φύγω από την Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα δεν έχει μέλλον. Πήρα απόφαση να φύγω Γερμανία. Είχα κάποιους φίλους εκεί και αποφάσισα να φύγω Γερμανία. Τέλος πάντων, θυμάμαι εκείνη τις μέρες, αγαπητοί αδελφοί, που κατέβηκα από τη Θεσσαλονίκη στην Αθήνα. Εκείνη τις μέρες τα χάλασα με τη φίλη μου, σταμάτησα από τη δουλειά, δεν είχα να πληρώσω την νίκη, έχασα και το σπίτι μου. Τα έχασα όλα. Δεν ξέρω πώς. Σε λίγες μέρες τα έχασα όλα. Δεν είχα τίποτα, δεν είχα. Και έμενα σε ένας φίλος μου και εκείνη το βράδυ άρχισα να κλαίω. Δεν ξέρω γιατί έκλαιγα. Ή μάλλον ήξερα γιατί έκλαιγα. Τα έβαλα με το Θεό, αγαπητοί αδελφοί, του λέω, τι με έφερες εδώ, τι με έκανες. Γιατί θυμάμαι, αγαπητοί αδελφοί, από μικρός, η μάνα μου πάντα με λέει, υπάρχει Θεός. Όταν έχεις πρόβλημα, ζήτα το Θεό. Θα έρθει ο Θεός να σε βοηθήσει. Τέλος πάντων, εγώ τα έβαλα μαζί του και του λέω, πού είσαι, υπάρχεις. Δεν με είδες εδώ 4 χρόνια, με έφερες εδώ. Καλύτερα να είμαι στο Λίβανο να είμαι. Και αγαπητοί αδελφοί, εκείνη το βράδυ, του λέω, Θεέ μου, θέλω να σε γνωρίζω. Θέλω να έρθεις στη ζωή μου να με αλλάξεις.
Αλλά εγώ δεν φώναξα τον Χριστό. Φώναξα τον Θεό μου, τον Θεό τους δικούς μου, αγαπητοί αδελφοί. Του λέω, θέλω να έρθει στη ζωή μου να με αλλάξει. Θυμάμαι, αγαπητοί αδελφοί, μετά από 3 μέρες, επειδή είχα χρόνο να είναι έτοιμη, είχα χρόνο μέχρι να βγει η βίζα για τη Γερμανία, είπα, πού να πάω τώρα. Πήρα τηλέφωνο σε ένας φίλος μου στην Κουζάνη, ο αδελφός ο Λευθέρης. Ήταν φίλος μου στον κόσμο. Τον πήρα τηλέφωνο και του λέω, θέλω να έρθω απάνω, στην Κουζάνη. Έτσι, με το χάρη του Θεού, ανέβηκα πάνω στην Κουζάνη. Ο αδελφός ήταν μέσα στην εκκλησία και έξω. Αγαπούσε τον Κύριο, αλλά ακόμα δεν πήρε απόφαση να ακολουθήσει τον Κύριο. Όταν ανέβηκα πάνω, μου έλεγε ότι 7 με 9 θα λείπω εγώ, μετά τις 9 θα βγούμε μαζί έξω. Τέλος πάντων, έρχεται 9 η ώρα, βγαίναμε έξω, στις καφιτέρειες, παίξαμε τάβλη, κάναμε διάφορα πράγματα. Δεν με είπε τίποτα για Χριστό. Τέλος πάντων, την άλλη μέρα με πήρε ένας αδελφός που είναι υπεύθυνος της εκκλησίας της Κουζάνης. Και αυτός ο αδελφός είναι αναγεννημένος, είναι υπεύθυνος της εκκλησίας και ξέρεις, όταν γνωρίζεις τον Κύριο και γνωρίζεις τη δύναμη του Θεού, δεν μπορείς να κρύβεις τον Χριστό. Και ο ευλογημένος ο αδελφός άρχισε να με πει για τον Χριστό. Να μιλήσει ότι ζει ο Χριστός κάνει αυτό, εκείνο, εκείνο. Και λέω, τι μιλάει αυτός ο άνθρωπος του. Υπάρχει Χριστός. Τέλος πάντων, με κάλεσε να πάω στην εκκλησία. Πήγα στην εκκλησία, μπήκα μέσα στην Κουζάνη, στην εκκλησία της Κουζάνης. Μετά από 10 λεπτά έφυγα. Φωνάζανε, αλληλούια, δόξα, πω. Λέω, αυτοί τρελαθήκανε. Τι άνθρωποι είναι αυτοί. Τέλος πάντων, αγαπητοί αδελφοί, έφυγα. Μετά από 10 λεπτά πραγματικά έφυγα. Πήγα στο φίλο μου εκεί, έκατσα μία εβδομάδα και του λέω, εντάξει καλά πας εσύ, εγώ φεύγω Αθήνα και από την Αθήνα πάω Γερμανία. Τέλος πάντων, αγαπητοί αδελφοί, έφυγα εκείνη τις μέρες, πήγα στη Θεσσαλονίκη και είπα στο ένας φίλος μου ότι ο Λευθέρης, επειδή είμαστε φίλοι και το ξέρω το Λευθέρη, του λέω, τρελάθηκε, πάει σε μια εκκλησία, δεν ξέρω τι είναι. Τέλος πάντων, με λέει, πώς πέρασες εκεί στην Κουζάνη, του λέω, τι να σου πω, χάλια τον χαλία. Του λέω, αύριο σε παρακαλώ να με πας στα πρακτορία της Αθήνας, γιατί θέλω να φύγω η Γερμανία. Έρχεται ο φίλος μου από τη δουλειά και μου λέει, έτοιμος είσαι. Πραγματικά οι βαλίτσες ήταν έτοιμες, αλλά μέσα μου μια φωνή με τραβούσε να πάω πάλι Κουζάνη, αγαπητοί αδέρφοι. Του λέω, φίλε, δεν ξέρω. Εγώ θέλω να πάω Αθήνα, αλλά κάτι μέσα μου με τραβάει να πάω πάλι Κουζάνη. Και λέω, σε παρακαλώ, πάρε με στα πρακτορία, στο κτέλ της Κουζάνης. Θέλω να πάω πάλι Κουζάνη. Δεν ξέρω γιατί. Μου λέει, μα η Κουζάνη δεν σ' άρεσε. Τι θέλεις. Δεν ξέρω, το λέω. Κάτι με τραβάει. Σε παρακαλώ, πάρε με εκεί. Τέλος πάντων, αγαπητοί αδελφοί, πήρα τηλέφωνο του Λευθέρη, του λέω, έρχομαι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έρχομαι. Αυτό ήταν Τετάρτη. Πήγα εκεί. Την Παρασκευή του 1991 ήταν εγγένεια της Εκκλησίας στα Γκρεβενά. Και με λέει ο Λευτέρης, θέλεις να πάμε Γκρεβενά. Εγώ είμαι κοσμικός άνθρωπος. Λέω, γιατί όχι, πάμε να δούμε καινούρια πόλη, να δούμε κανένα καινούρια καφιτέρια. Πάμε να δούμε. Τέλος πάντων. Αυτό θα με παίρνει η εκκλησία, εγώ το μυαλό μου αλλού. Πήγαμε στην Γκρεβενά, αγαπητοί αδελφοί. Ανέβηκα στην εκκλησία πάνω και εκείνη την ημέρα, αγαπητοί αδελφοί, είχαν εγγένεια και αρχίζαν οι εργάτες του Κυρίου να μιλάνε το λόγο του Θεού. Ο αδελφός ο Λουκαλακόπουλος, ο αδελφός ο Λούις, ο αδελφός ο Κοντήλης, ο αδελφός ο Γιώργος ο Φέγκος, τότε δεν τους ήξερα καθένας πώς λέγεται. Αλλά θυμάμαι, αγαπητοί αδελφοί, εκείνη το βράδυ, ένα λόγο από τον αδελφό τον Λουκαλακόπουλο μπήκε μέσα στην καρδιά μου. Θυμάμαι, λέει, εσύ άνθρωπε που πιστεύεις στη δύναμή σου, που πιστεύεις ότι δεν υπάρχει Θεός. Στάσου αυτή τη στιγμή. Δεν ξεχνάω αυτό το λόγο, αγαπητοί αδελφοί. Γιατί μπήκε στην καρδιά μου. Στάσου αυτή τη στιγμή και σκέψου αν υπάρχει Θεός. Γιατί, αγαπητοί αδελφοί, εγώ πίστευα στη δύναμή μου. Ήμουν ένας κομμουνιστής, άθεος, πολύ έξυπνος. Τέλος πάντων, με λέει, στάσου και σκέψου αν υπάρχει Θεός. Δεν ξέρω, αγαπητοί αδελφοί, εκείνη το βράδυ αυτό το λόγο μπήκε στην καρδιά μου και θυμάμαι όταν φύγαμε,
Στο δρόμο είπα στο Λευτέρη, δεν ξέρω, αλλά εγώ από σήμερα θέλω να ψάξω τον Χριστό που λέτε εσείς. Θέλω να ψάξω αυτόν που λέτε, ότι υπάρχει Χριστός, ότι αλλάζει τον άνθρωπο, ότι εσύ ήσουν... Λευτέρης δεν με έκανε την ομολογία του, οι άλλοι αδέλφια. Οι αδέλφια που είπες, που μου έκαναν την ομολογία τους, ότι ήταν έτσι και ο Θεός τους άλλαξε. Εγώ θέλω αυτόν τον Θεό που λέτε. Αλλά άμα δεν θα έρθει, σας παρακαλώ πάρα πολύ, μην ζαλίζετε άλλο, γιατί πραγματικά ο χριστιανός δεν κρύβει αυτό το πράγμα μέσα του. Συνεχίζει, μιλάει για τον Κύριο. Και αυτοί οι άνθρωποι, οι αδέλφια μας, οι αγαπητοί απάνω, όταν είναι μόνο απάνω, συνέχεια να μιλάνε για τον Κύριο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν Σάββατο το βράδυ. Παρασκευή βράδυ. Σάββατο το απόγευμα, η νεολαία είχε μικρή συνάτρεση. Η νεολαία της Κοζάνης περίπου ήταν 15 άτομα. Και με καλέσανε εκεί στην νεολαία. Πήγαμε σε ένα σπίτι, με τα τσιγάρα πήγα εγώ. Τα παιδιά εκείνη τη στιγμή γονατίσανε και αρχίσαν να κάνουν προσευχή, να προσεύχονται στον Κύριο. Για μια στιγμή εγώ άκουσα μια αδελφή να μιλάει γαλλικά. Επειδή και ξέρω λίγο γαλλικά, λέει «Écoute-moi, mon Dieu, mon Dieu». Ωπ, λέω, αυτή είναι η Γαλλίδα. Γιατί τα πρώτα 4 χρόνια, αγαπητοί αδελφοί, στην Ελλάδα δεν μιλούσα όπως μιλάω τώρα. Εντάξει, δεν μιλάω, και τώρα δεν μιλάω καλά, αλλά τότε δεν μιλούσα καθόλου. Και λέω, α, ευκαιρία, αυτή είναι η Γαλλίδα, θα μιλάω μαζί της γαλλικά. Χάρηκα εγώ πάρα πολύ έτσι που άκουσα αυτά. Τέλος πάντων, όταν τελείωσε η προσευχή, έρχεται ένας αδελφός, ο αδελφός ο Βλαστός, μου λέει, πώς είδες τα παιδιά, νέος και αυτός ήταν, πώς είδες τα παιδιά, τι σε έκανε εντύπωση αυτά. Του λέω, εντάξει, η Γαλλίδα που είναι. Λέει, ποια Γαλλίδα. Κοιτούσα έτσι. Λέω, συγγνώμη, αυτή δεν είναι. Ο αδελφός κατάλαβε, λέει, όχι, δεν είναι η Γαλλίδα, πρώτα είναι η γυναίκα μου είναι. Και είναι η Ελληνίδα. Εντάξει, του λέω, αλλά μιλάει γαλλικά, μιλάει, σίγουρα μιλάει γαλλικά. Κατάλαβε ο αδελφός για το πνεύμα του Άγιο. Με λέει, όχι, δεν μιλάει γαλλικά, είναι το πνεύμα του Άγιο. Το πνεύμα του Άγιο. Τι είναι αυτό το πνεύμα του Άγιο. Με λέει, αρχίζει να με εξηγήσει έτσι, έτσι. Λέω, να σου πω κάτι, αυτά δεν περνάνε σε μένα. Εγώ είμαι 27 χρονών, ξέρεις τι πέρασε στη ζωή μου, του λέω. Πέρασα πάρα πολλά, αλλά μιλάς το ότι πνεύμα Άγιο και πνεύμα Θεού και ο Θεός, αυτό αποκλείεται. Κάτι τρέχει με εσάς. Μου λέει, αυτό είναι το πνεύμα του Άγιου. Του λέω, δεν ξέρω. Ναι, μιλάει, δεν μιλάει, καθόλου δεν μιλάει γαλλικά. Και αυτό είναι το πνεύμα του Θεού. Του λέω, δεν ξέρω τι λες εσύ, εγώ ξέρω ότι αυτή μιλάει καθαρά γαλλικά. Και θα σας αποδείξω την άλλη φορά, θα έρθω και θα φέρω μαγνητόφωνο. Να γράψω να δεις ότι μιλάει πολύ καλά. Αυτός γελούσε ο αδελφός. Τέλος πάντων, αλλά ο Κύριος έδωσε χάρη στον αδελφό και εκείνο το βράδυ με μίλησε για τον Κύριο. Μέχρι αργά το βράδυ. Με μιλούσε για τον Κύριο και έφυγα εκείνη το βράδυ, αγαπητοί αδελφοί, με Αγία Γραφή στο χέρι. Πήρα την Αγία Γραφή King James στα αγγλικά και πήγα στο σπίτι του Ελευθέριου. Εκείνη το βράδυ, αγαπητοί αδελφοί, ο Ελευθέρης το Σαββατοκύριακο ήταν στο σπίτι του στο χωριό και ήμουν μόνος μου. Μπαίνω στο σπίτι και λέω, Ισάμ είναι Σάββατο, όπως κάθε Σάββατο, να αλλάξεις και να βγεις έξω. Εκεί το βράδυ κάτι μέσα μου λέει, κάτσε, τι να βγεις έξω. Κάθε Σάββατο βγαίνεις έξω. Κάτσε σήμερα στο σπίτι. Τέλος πάντων λέω, τι να κάνω, τι να κάνω, λέω, να ανοίξω την τηλεόραση που έχει ο αδελφός, ό,τι είχε τηλεόραση. Και κάτι μέσα μου λέει, άφησε το. Τέλος πάντων λέω, τι να κάνω. Κοιτούσα την Αγία Γραφή, λέω, ευκαιρία να διαβάζω λίγο. Διάβαζα, αγαπητοί αδελφοί, ένα κεφάλιο. Τίποτα δεν έγινε. Τέλος πάντων, λέω, τι να κάνω τώρα. Λέω, να κάνω προσευχή. Αγαπητοί αδελφοί, ήταν πρώτη φορά που προσεύχομαι στη ζωή μου. Και λέω, πώς θα προσεύχομαι τώρα. Απλά, αγαπητοί αδελφοί, λέω, αυτοί βάζουν μαξιλάρι και γονατίζουν. Βάλε και εσύ μαξιλάρι και γονάτισε. Έβαλα μαξιλάρι και γονάτισα. Τώρα, καλά έκανες που γονάτισε. Τώρα τι θα πεις, τι θα πω τώρα. Με ποιον θα μιλήσω. Τέλος πάντων, αγαπητοί αδελφοί, γονάτισα και άρχιζα
την προσευχή μου τότε με πολύ περηφάνεια. Δεν τα ξεχνάω αυτά τα λόγια, γιατί ήταν η βραδιά που αναγεννήθηκα από την αδελφή μου. Και είναι αυτό το βράδυ είναι μέσα στο μυαλό μου, δεν μπορώ να το ξεχάσω. Αρχίζω το προσευχή μου και λέω, να σου πω εσύ που είσαι πάνω, που λένε ότι είσαι ζωντανός, που λένε ότι αλλάζει τον άνθρωπο. Εγώ δεν ξέρω τι λένε αυτοί οι άνθρωποι για σένα, αλλά βλέπω ότι πραγματικά αυτά τα παιδιά κάτι έχουν. Είδα την αγάπη τους. Είδα ότι είναι κάτι διαφορετικό. Είναι νέοι άνθρωποι, δοξάζουν τον Θεό. Είναι διαφορετικοί. Αλλά εγώ θέλω αυτό το βράδυ να κάνεις κάτι. Αν υπάρχεις, κάνε κάτι. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Τέλος πάντων, αγαπητοί αδελφοί, εκείνη τη στιγμή υπήρχε πόλεμο. Πνευματικό πόλεμο. Μετά το κατάλαβα. Εκείνη το βράδυ δεν μπορώ να το καταλάβω. Τέλος πάντων, ακούω μια φωνή μέσα μου, λέει, τι έκανες, έχασες τη βραδιά, προσεύχεσαι, δεν υπάρχει Θεός, σήκω και βγες έξω. Τέλος πάντων, αγαπητοί αδελφοί, πήρα απόφαση να σηκωθώ και άλλη φωνή μέσα μου, λέει, άνοιξε την καρδιά σου. Αγαπητοί αδελφοί, εκείνη τη στιγμή ήταν πρώτη φορά στη ζωή μου, λέω, Θεέ μου, από την καρδιά μου, ειλικρινά, λέω, Θεέ μου, δεν ξέρω εσύ με ποιον είσαι. Δεν ξέρω αν υπάρχεις, αν είσαι ζωντανός ή όχι. Αλλά σε παρακαλώ πάρα πολύ αυτό το βράδυ, αν είσαι ζωντανός, σε θέλω να έρθεις στη ζωή μου. Σε θέλω να έρθεις και να με αλλάξεις. Δεν θέλω να κάνεις απλό πράγμα. Θέλω να κάνεις θαύματα στη ζωή μου. Τότε θα πιστεύω ότι είσαι αληθινός. Γιατί μιλάμε για άλλη θρησκεία, αγαπητοί αδελφοί. Εγώ ήμουν ταυτότητα σωνίτης, μουσουλμάνος σωνίτης. Δεν είναι εύκολο να ζητήσω. Και εκείνη τη στιγμή δεν ζήτησα τον Χριστό, αγαπητοί αδελφοί. Ό,τι το Πατέρα Θεό. Εκείνη τη στιγμή ζήτησα τον αληθινό Θεό. Δεν γνώριζα εγώ Χριστό μέχρι εκείνη τη στιγμή. Αλλά είπα, Θεέ μου, δεν ξέρω ποιος είσαι. Αλλά σε θέλω να έρθεις. Αλλά και θέλω να κάνεις κάτι. Αυτό το βράδυ να κάνεις κάτι. Και έτσι, αγαπητοί αδελφοί, κλείσε η προσευχή. Σηκώθηκα από την προσευχή και βγήκα έξω στον μπαλκόνι. Περίμενα τον Θεό να κάνει κάτι. Πέρασε 2-3 λεπτά και ακούω άλλη φωνή μέσα. Είδες, σου είπα ότι έχασες τη βραδιά σου. Δεν υπάρχει Θεός. Μπες μέσα και βγες έξω να γλεντείς όπως γλεντάς κάθε Σάββατο. Και λέω, πραγματικά, τίποτε δεν έγινε. Δεν υπάρχει και τίποτα, λέω. Εκεί τη στιγμή, αγαπητοί αδελφοί, που ήμουν στο βαλγόνι, βλέπω ένα φως από τον ουρανό, ένα απλό φως. Δεν είναι κάτι τραγικό. Σαν ένα αστεράκι να πέφτει από τον ουρανό, που κάνει μια γραμμή. Αλλά εκείνη τη στιγμή, αγαπητοί αδελφοί, αισθάθηκα από το δεξί μου χέρι, σιγά σιγά, κάτι να με αγγίξει. Τέλος πάντων, εγώ τρόμαξα λίγο και μπήκα μέσα στο δωμάτιο. Ήταν Αύγουστο μήνα, ζέστη, πολύ ζέστη. Και μπήκα μέσα και λέω, αυτό ήταν το σημάδι. Με απάντησε ο Θεός, υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει Θεός. Τι γίνεται εδώ? Αγαπητοί αδελφοί, εκείνη τη στιγμή έρχεται πάλι ο εχθρός. Δεν υπάρχει Θεός. Δεν υπάρχει τίποτα. Αυτά όλα είναι η ιδέα σου. Αυτό που είδες είναι ένα αστέρι έπεσε από τον ουρανό. Και αυτό που αισθάθηκες, που κάτι σε άγγιξε, τίποτα δεν είναι, αέρας, τίποτα δεν είναι. Αλλά αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος όταν έρχεται η παρουσία του Θεού, μαρτυρεί μέσα μας, μαρτυρεί ότι είναι η παρουσία του Θεού. Και εκείνη τη στιγμή λέω, εγώ κάτι αισθάνομαι. Δεν βλέπω τίποτα, αλλά αισθάνομαι κάτι απάνω μου, αγαπητοί αδελφοί. Και λέω, Θεέ μου, ήσουν εσύ μου απάντησες, αυτή τη στιγμή είσαι μαζί μου. Αγαπητοί αδελφοί, τι να σας πω, εκείνη τη στιγμή που έκανα αυτή την ερώτηση, αισθάνομαι δύο χέρια να με κομπάνε εδώ ζεστά και να σας πω, τρόμαξα, αγαπητοί αδελφοί. Εκείνη τη στιγμή τρόμαξα, είχα φόβο και είχα πλήρης χαρά. Αλήθεια σας λέω, είχα χαρά, γιατί είναι η παρουσία του Θεού, αγαπητοί αδελφοί. Είχα φόβο, γιατί τι είναι αυτό το πράγμα που γίνεται. Και τρόμαξα, αγαπητοί αδελφοί, γιατί κάτι με άγγιξε. Αλλά ήταν ωραίο, γιατί η παρουσία του Θεού είναι γλυκιά, αγαπητοί αδελφοί. Λέω, τι γίνεται εδώ, Θεέ μου, εσύ είσαι. Και όταν ρωτάω εσύ είσαι, αγαπητοί αδελφοί, πάλι αυτά τα χέρια τα ζεστά να με άγγιξαν. Αγαπητοί αδελφοί, ήμουνα, τι να σου πω,
Ο Θωμάς ήθελε να αγγίξει τον Κύριο με τα χέρια του. Εγώ έκανα αυτή τη ερώτηση 15 φορές. Τα μετρούσα. 15 φορές μέχρι, αγαπητοί αδελφοί, έσπασα στα κλάματα. Έκλαψα, έκλαψα. Δεν ήξερα γιατί έκλαψα. Και κοιμήθηκα. Ξυπνάω το πρωί. Ήταν πρώτη πρωί στη ζωή μου, αγαπητοί αδελφοί, ήθελα να φάω πρωινό. Ποτέ στη ζωή μου, θυμάμαι, από 16 χρόνων μέχρι τα 27 μου χρόνια, ποτέ δεν έφαγα πρωινό, γιατί πάντα ξυπνούσα μία η ώρα. Και το πρώτο πράγμα ήταν να κάνω καφέ και να καπνίζω τσιγάρα. Εκείνη την ημέρα, αγαπητοί αδελφοί, ήθελα να φάω. Αλλά πριν να φάω, θυμάμαι, μπήκα στην τουαλέτα να πληθώ και μόλις είδα το πρόσωπό μου, το μυαλό μου μέσα μου, μια σκέψη, λέει, σε ευχαριστώ Θεέ μου για αυτήν την ημέρα. Α. Τώρα αυτή τη στιγμή, αγαπητοί αδελφοί, που σας μιλάω, έτσι ο Θεός μου οδηγεί και σας λέω τα λόγια. Εκείνη τη στιγμή η σκέψη αυτή ήρθε από το Θεό. Δηλαδή, σε ευχαριστώ Θεέ μου για αυτήν την ημέρα. Και λέω, γιατί σκέφτομαι αυτό το πράγμα. Έρχεται, αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος να με μάθει να προσεύχομαι. Τέλος πάντων, δεν έδωσα σημασία. Ήθελα να φάω. Έφυγα από το σπίτι και πήγα στην πλατεία της Κοζάνης και πήρα γάλα, κακάο και ένα τόστ. Τα λέω με λεπτομέρειες γιατί είναι πολύ σημαντικά, αγαπητοί αδελφοί. Παίρνω το γάλα, κακάο και το τόστ και ήθελα να τα φάω και βλέπω τα χέρια μου χωρίς να θέλω να πάνε έτσι και το κεφάλι μου να γυρίζει πάνω και να πω μέσα μου τη σκέψη μου, σε ευχαριστώ Θεέ μου για αυτό το φαγητό. Εγώ, αγαπητοί αδελφοί, έμενα εκείνη τη στιγμή. Λέω, κάτι έπαθε σούσα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Πρέπει να πας στην εκκλησία εκεί σε αυτούς να τους πεις τι έγινε. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος είναι πολύ καλός. Όταν έρχεται στη ζωή μας, αυτός μας διδάσκει. Να προσεύχομαστε. Πάντα το είναι μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο. Και θυμάμαι, έτρεχε και το μαγαζί δεν ήταν πολύ μακριά από την εκκλησία. Περίπου 200 μέτρα. Έφτασα στην πόρτα της εκκλησίας από κάτω και ήθελα να ανεβώ πάνω, αλλά δεν ανέβηκα. Και λέω, εγώ είμαι άνθρωπος αμαρτωλός. Αυτοί είναι άγιοι άνθρωποι. Αυτοί είναι άγιοι άνθρωποι. Έχουν τον Θεό. Εγώ είμαι άνθρωπος αμαρτωλός. Πώς θα ανεβώ πάνω, να είμαι με αυτούς. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Άρχισε ο Κύριος να με διδάξει και να καταλάβω ότι είμαι αμαρτωλός. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Δεν ανέβηκα, αγαπητοί αδελφοί, πάνω. Το απόγευμα είδα τον αδελφό, τον αδελφό Ιορδάνη. Και του λέω, αδελφέ, δεν τον είπα αδελφέ, του λέω, Ιορδάνη, αυτό έγινε το βράδυ και το πρωί αυτό είναι, αρχίζει να δοξάζει τον Κύριο αυτός, δόξα, αλληλούια αυτός. Εντάξει, εγώ δεν τον είδα έτσι να χαίρεται, αλλά εγώ δεν κατάλαβα τι γίνεται. Με λέει, αναγεννήθηκες. Αναγεννήθηκα, του λέω, ναι, με λέει, αναγεννήθηκες. Πω, πω, δόξα τω Θεώ. Εκείνη τη στιγμή εγώ είχα το τσιγάρο του στο χέρι και με λέει, και σιγά σιγά ο Κύριος θα πάρει το τσιγάρο από σένα. Θυμάμαι, αγαπητοί αδελφοί, του λέω, να σου πω, Ιορδάνη, δόξα τω Θεώ, λες, αναγεννήθηκα, ωραία, αλλά τώρα έχω περίπου 12 χρόνια που καπνίζω και το αίμα μου το κάνω έτσι, θέλω νικοτίνη κάθε μέρα. Εντάξει, ήρθε ο Χριστός, αλλά το τσιγάρο δεν γίνεται. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτό ήταν Κυριακή, αγαπητοί, το βράδυ. Δευτέρα πρωί. Ξυπνάω και βγαίνω από το σπίτι και ανοίγω το πακέτο του τσιγάρου. Κάπνιζα τότε Lucky Strike. Κακό φωνή. Φωνή με το όνομά μου ακριβώς. Λέει, Wissam, μόλις τελειώνει αυτό το πακέτο, δεν χρειάζεσαι άλλο. Μόνο αυτό, αγαπητοί αδελφοί. 4 ώρα το απόγευμα. Και θυμάμαι εκείνη την ημέρα κερνούσα. Εγώ ποτέ δεν κερνούσα γιατί δεν είχα λεφτά. Εκείνη την ημέρα τελείωσε το πακέτο 4 ώρα το απόγευμα και ευχαριστώ τον Κύριο. Ο Κύριος πήρε το τσιγάρο με θαύμα, αγαπητοί αδελφοί. 4 και 4 δεν είχα αυτό το πράγμα. Αμάν, να θέλω ένα τσιγαράκι, να θέλω κάτι. Ευχαριστώ τον Κύριο. Ο Κύριος το πήρα, με ελευθέρωσε. Ενώ δεν ζήτησα από τον Κύριο. Αλλά θυμήθηκα ότι στην προσευχή μου που έκανα εκείνη το βράδυ που αναγεννήθηκα, ζήτησα από τον Κύριο να κάνει θαύματα στη ζωή μου. Και ο Κύριος μου λέει, αυτό είναι το πρώτο θαύμα που σου λέω. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τι να σας πω, αγαπητοί αδελφοί. Σιγά σιγά, γιατί ο χριστιανός δεν ζει μόνο με άρτον, αλλά με πάσα λόγο
και ερχόμαστε από το στόμα του Κύριου. Ένας αναγεννημένος άνθρωπος δεν μπορεί να ζει χωρίς το Λόγο του Θεού. Και έτσι σιγά σιγά το Πνεύμα του Θεού με οδήγησε, ο Θεός δηλαδή με οδήγησε να διαβάσω το Λόγο του Θεού. Έρχεται ο Λευθέρης, έμαθε ότι αναγεννήθηκα. Αυτός ήταν ένα πόδι στον κόσμο, ένα πόδι στην Εκκλησία. Είδε πραγματικά ότι αναγεννήθηκα και τώρα αγκαστικά κάθε βράδυ, επειδή είχα πάρα πολλές απορίες, ήθελα να γνωρίζω τον Χριστό, ήθελα να γνωρίζω τον Θεό, αυτόν που πέθανε για μένα, ποιος είναι. Και είχα πολλές απορίες και ερωτήσεις. Και αγκαστικά ο Λευθέρης όλο το βράδυ με μιλούσε και με εξήγησε μέσα στο Λόγο του Θεού. Σιγά σιγά πήρε και φωτιά αυτός. Και αυτός πήρε φωτιά. Λέει πλάκα πλάκα, τον είπαμε για τον Χριστό, αυτός αναγεννήθηκε. Και θα μας περάσει. Τέλος πάντων, αγαπητοί αδελφοί, τρεις μέρες, ευχαριστώ τον Κύριο, κάθε βράδυ μέχρι πρωί με μιλούσε για τον Κύριο και ευχαριστώ τον Κύριο για αυτόν τον αδελφό. Φτάσαμε, αγαπητοί αδελφοί, στη βάπτιση. Ότι πρέπει να βαπτιστείς. Του λέω, πότε μπορώ να βαπτιστώ? Μην είναι πρώτη συνάντηση που θα έχουμε, θα βαπτιστείς. Δεν γίνεται τώρα να βαπτιστώ. Δεν γίνεται, λέει. Αγαπητοί αδελφοί, ευχαριστώ τον Κύριο, επειδή πραγματικά ο Θεός έκανε μεγάλη χάρη την ημέρα που αναγεννήθηκα και άρχισα σιγά σιγά να το γνωρίσω, ήθελα να κάνω το θέλημα του Θεού. Όταν με λένε, ο Κύριος θέλει αυτό, κατευθείαν ήθελα να το κάνω, χωρίς να λέω, μήπως είναι έτσι, μήπως είναι αλλιώς. Ήθελα να κάνω το θέλημα του Θεού. Ευχαριστούμε πάρα από τον Κύριο. Και τον είπα, θέλω να βαπτιστώ οπωσδήποτε. Την Παρασκευή, εγώ θέλω να βαπτιστώ. Ευχαριστούμε πάρα από τον Κύριο. Εκεί το βράδυ, αγαπητοί αδελφοί, είδα ένα αφιάλτη. Ο εχθρός είδε ότι έχασε το Ουισάν. Αναγεννήθηκε. Εντάξει. Να είσαι αναγεννημένος, αλλά όχι να βαπτιστείς. Το βάπτισμα στο νερό, αγαπητοί αδελφοί, είναι πολύ σημαντικό. Να θάψουμε τον παλιό άνθρωπο. Είναι πολύ σημαντικό. Και το κατάλαβα με αυτό το εφιάλτη που είχα. Κοιμήθηκα, αγαπητοί αδελφοί, και έβλεπα εφιάλτη, βρισκόμουν στο Μιχαλκοπούλου, οδός Μιχαλκοπούλου, πίσω από το Χίλτον ακριβώς. Και ήθελα να πάρω ένα ταξί. Μπαίνω στο ταξί, ο ταξιτζής κλείνει την πόρτα αυτόματα και αρχίζει να τρέχει. Εγώ φοβήθηκα και κοιτούσα τον ταξιτζή. Ήταν ένας πολύ ψηλός, φορούσε μαύρα. Από πάνω μέχρι κάτω ήταν μαύρος και γυρίζει προς εμένα έτσι με το χέρι του και με λέει με το όνομά μου. Μου λέει, άκου Ισάμ, τι θέλω να σου πω. Αυτό που θέλεις να κάνεις, να βαπτιστείς τον νερό, μην το κάνεις. Μην το κάνεις αυτό. Αγαπητοί αδελφοί, ξύπνησα ταραγμένος. Ο Λευθέρης ήταν απάνω μου, του λέω, δεν ξέρω, εγώ θέλω να βαπτιστώ, του λέω. Ευχαριστούμε πάρα τον Κύριο. Είναι πολύ σημαντικό βάπτισμα, αγαπητοί αδελφοί. Θάβεις τον παλιό άνθρωπο, δεν μπορείς ένας αναγεννημένος να περπατάς με τον Χριστό με ένα πτώμα πάνω σου. Δεν μπορείς να έχεις πτώμα πάνω σου να περπατήσεις. Πρέπει να θάβεις τον παλιό άνθρωπο και να περπατάς με νέα ζωή με τον Χριστό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Έτσι, αγαπητοί αδελφοί, βαπτίστηκα και ο Κύριος σιγά σιγά άρχιζε να με φανερώνει με διάφορα, με ενύπνια μέσα στο λόγο του, σιγά σιγά στην Εκκλησία. Αρχίζω έτσι να μάθω τους ύμνους, ζήλεψα τους αδελφούς όταν ψέλνανε, λέω, Κύριε, εγώ δεν ξέρω να ψάλω. Πότε θα μάθω να ψάλω με τους αδελφούς? Ευχαριστούμε τον Κύριο. Περάσαν οι μέρες και τώρα ευχαριστώ τον Κύριο, ψέλνω με τους αδελφούς με χαρά. Τι να σας πω, αγαπητοί αδελφοί, πάρα πολλά έκανε ο Κύριος στη ζωή μας. Σιγά σιγά ήθελα το Πνεύμα του Άγιου, να μιλήσανε το Πνεύμα του Άγιου. Τότε θυμάμαι στην αρχή είπα, ο Κύριος αυτός που βαπτίζει με Πνεύμα Άγιο, μια μέρα θα με βαπτίσει. Είναι λάθος σκέψη, αγαπητοί αδελφοί. Το Πνεύμα του Άγιο είναι ένα δώρο, ανήκει στον κάθε ένας από εμάς. Είναι ένα δώρο από τον Κύριο. Και θυμάμαι όταν διάβαζα το Λόγο του Θεού που έφτασα να ζητάτε με ζήλο τα χαρίσματα του Θεού. Με ζήλο να ζητάμε. Και έτσι πήρα απόφαση, αγαπητοί αδελφοί, να ζητήσω το Πνεύμα του Άγιο. Αλλά όχι με πολύ ζήλο. Και το 1992 έρχεται μια αδελφή πάνω στην Κουζάνη και λέει, εσείς όλοι οι νέοι, η νεολαία της Κουζάνης, είστε βαπτισμένοι με Πνεύμα Άγιο? Είμαστε περίπου 15 άτομα.
Είπανε όλοι, ναι, είμαστε όλοι βαπτισμένοι, εκτός το Ουισάμ και το Ελευθέρι. Και έρχεται αυτή η αδελφή και με λέει, αδελφέ, γιατί δεν είσαι βαπτισμένος με Πνεύμα Άγιο? Έχεις ένα χρόνο στο Κύριο. Ένα χρόνο ήμουνα στο Κύριο. Δεν είχα απάντηση, αγαπητή αδελφή. Και να σε ρωτήσω αυτό το βράδυ, γιατί δεν είσαι βαπτισμένος με Πνεύμα Άγιο ακόμα? Δεν είναι ο Κύριος θα με βαπτίσει. Είναι ένα δώρο. Εσύ να πας να πάρεις το δώρο σου. Και αυτή η αδελφή μου λέει, σήκω τώρα. Τώρα να ξεκινήσω. Και αγαπητοί αδελφοί, ξεκινήσαμε ένα αγώνα, μία εβδομάδα, και μετά από μία εβδομάδα, αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος με βάπτισε με Πνεύμα Άγιο. Τι να σας πω. Στην αρχή πηγαίναμε στην προσευχή 2 ώρες πριν την εκκλησία, 4 με 7, 3 ώρες προσευχή και 1 ώρα με την εκκλησία, περίπου 4 ώρες προσευχή. Κύριε Πνεύμα Άγιο, όχι μόνο εγώ, όλη η νεολαία της εκκλησίας, 15 άτομα, ζήλο. Είχαμε για τους αδελφούς που δεν έχουν Πνεύμα Άγιο. Και είναι καλό, αγαπητοί αδελφοί, θυμάμαι εκείνες τις μέρες. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο Κύριος εργάζεται τώρα και τώρα θαυμάσια. Εκείνες τις μέρες ήταν διαφορετικά. Δεν τότε ο Κύριος βαπτίζει με Πνεύμα Άγιο εύκολα όπως τώρα. Τότε πρέπει να κάνουμε αγώνα να πάρουμε το Πνεύμα το Άγιο. Αλλά, αγαπητοί αδελφοί, δεν παίρνουμε το Πνεύμα το Άγιο επειδή κάναμε κάτι. Δεν αξίζουμε τίποτα, αγαπητοί αδελφοί. Ή λέμε, Κύριε, εγώ έκανα προσευχές 10 ώρες. Κατά χάρη, αγαπητοί αδελφοί, ευχαριστώ τον Κύριο. Ήρθε ο Κύριος και με βάπτισε, αγαπητοί αδελφοί, στο συνέδριο. Θυμάμαι στο συνέδριο στη Θεσσαλονίκη το 1992, όταν σηκωθήκαμε να κάνουμε προσευχή, έρχεται η δύναμη του Θεού. Τι να σας πω, αγαπητοί. Γλώσσες, εγώ ήθελα να τα σταματήσω, γιατί ντρέπομαι πάρα πολύ. Στην εκκλησία στην αρχή δεν σήκωσα προσευχή, δεν μπορώ. Δεν ήθελα και μιλούσα πάρα πολύ σιγά. Και τώρα μιλάω λίγο σιγά, εντάξει. Τι να σας πω, αγαπητοί αδελφοί, ήρθε ο Κύριος με βάπτιση και ήθελα να το σταματήσω. Δεν σταματούσε. Να σταματήσω αυτό, δεν σταματούσε. Δύναμη, γλώσσες. Τι να πω, αγαπητοί αδελφοί. Ο χριστιανός δεν ξεχνάει 2 πράγματα. Την ημέρα που αναγεννήθηκε και την ημέρα που βαπτίστηκε με Πνεύμα Άγιο. Είναι 2 εμπειρίες που μας κρατάνε πολλές φορές. Μπορεί να έρθει ο εχθρός. Μπορεί να η πίστη μας ή να περνάμε διάφορες δυσκολίες. Άρα υπάρχει Θεός. Υπάρχει Θεός. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Οι εμπειρίες που είχαμε στη ζωή μας, αγαπητοί αδελφοί. Ευχαριστούμε πάρα τον Κύριο. Ο Κύριος έκανε πάρα πολλά, αγαπητοί αδελφοί. Τι να σας πω. Λέει ο Ιωάννης, εάν θα γράφουμε αυτά που έκανε ο Χριστός, όλα τα βιβλία του κόσμου δεν χωράει. Ο κάθε ένας από εμάς μπορεί να γράφει βιβλία, αγαπητοί αδελφοί. Για τα θαυμάσια που κάνει ο Κύριος στη ζωή μας. Τι να σας πω. Θυμάμαι σιγά σιγά, αγαπητοί αδελφοί, μου είπε ο αδελφός ο Ιορδάνης, τώρα είσαι 27-28, πρέπει να παντρευτείς. Του λέω, αδελφοί, εγώ δεν θέλω να παντρευτώ, θέλω να περιμένω τον Κύριο, θέλω να φύγω στην αρπαγή ελεύθερος. Γιατί έρχεται ο Κύριος. Άκουμε, λέει, θα παντρευτείς και παιδιά θα κάνεις, μετά θα φύγεις. Όχι, του λέω, εγώ θέλω μόνο τον Κύριο, δεν θέλω να παντρευτώ. Δεν θέλω. Θα παντρευτείς, μου λέει, θα κάνεις προσευχή, ο Θεός να σε χαρίζει μια αδελφή, γιατί δεν είναι καλό ο άνθρωπος να είναι μόνος του. Ευχαριστώ τον Κύριο. Και έτσι, αγαπητοί αδελφοί, ξεκίνησα την προσευχή μου. Κάθε φορά που κάνω προσευχή, στο τέλος λέω, Κύριε, χάρισε μια αδελφή, έτσι να είμαστε μαζί, έως την μέρα που θα έρθεις να μας παραλάβεις. Αγαπητοί αδελφοί, τι να σας πω, σε αυτό το θέμα του γάμου, ιδιαίτερα τους νέους, μη βιάζεστε. Ο Θεός έχει τον κατάλληλο, όχι τον καλύτερο, τον κατάλληλο για σένα. Εγώ θυμάμαι, ήθελα να κάνω κάτι ανθρώπινες προσπάθειες και βγήκαν, τίποτα δεν βγήκε. Εκείνη τις μέρες, αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος με φανέρωσε, με ενείπνια την αδελφή την Κατερίνα. Και λέω, Κύριε, τι να πω, αυτή είναι, τι να πω, έχουμε 12 χρόνια διαφορά με την αδελφή Κατερίνα. Και λέω, Κύριε, μήπως κάνεις λάθος. Είναι μικρή. Και πώς θα πάω να τη ζητήσω, εγώ να πάω να τη ζητήσω. Μπορεί να σκανδαλιστεί αυτή. Τέλος πάντων, αγαπητοί αδελφοί, ήταν τόσο δυνατή η μαρτυρία του Θεού, με ενύπνια, ότι αυτή είναι η γυναίκα σου. Τέλος πάντων, εγώ προσευχόμουν και αν έχεις κάτι από τον Κύριο και είσαι βέβαιος ότι από τον Κύριο, μην του λες σε κανέναν. Σε αυτό το θέμα, ιδιαίτερα το θέμα του γάμου. Εάν είναι από τον Κύριο θα γίνει.
Μη βάζεις μέσον ή να βάζεις, να το πω σε αυτήν την αδελφή, να το πω σε αυτόν τον αδελφό, ώστε να φέρει τα νέα στην άλλη αδελφή, να ξέρω ότι έχω κάτι για αυτήν. Όχι. Εάν είναι από τον Κύριο, θα γίνει. Εσύ μόνο προσευχή σου. Και θυμάμαι, εγώ προσεύχομαι και τίποτα δεν έκανα. Και λέω, Κύριε, αν είναι από σένα, να έρθει αυτή να με ζητήσει. Έβαλα ένα σημείο. Είναι δύσκολο σημείο, αλλά αλήθεια σας λέω. Τι να σας πω. Τέλος πάντων, μια μέρα έρχεται η αδελφή Κατερίνα και μιλάει, αδελφέ, ο Ουσάμ θέλει να σε μιλήσω. Είδα ένα ενύπνιο και θέλει να σε μιλήσω. Εγώ το πήρα ότι το ενύπνιο είναι για μας και της είπα, μη λες τίποτα, πηγαίνει η προσευχή σου και θα τα πούμε αύριο. Όχι, και θα τα πούμε. Τέλος πάντων, την άλλη μέρα, αγαπητή αδελφή, έτσι με τη χάρη του Θεού, ο Κύριος έβαλε στην καρδιά μου, την πήρα τηλέφωνο και την είπα, έλα στο σπίτι του επιμένα, τον υπεύθυνο, στο μαγαζί του υπεύθυνος της εκκλησίας. Θέλω να σου μιλήσω. Εκείνη τη στιγμή, αγαπητή αδελφή, ο Κύριος της είπε ότι σήμερα ο Ουσάμ θα συζητήσει για γάμο. Τέλος πάντων, ήρθε η αδελφή, μου είπε αυτά που είχε και ο Κύριος μου είπε, πες αυτά που έχεις. Είπα αυτά που έχω, αγαπητή αδελφή, ευχαριστώ τον Κύριο. Τι να σου πω, αρχίζει να κλαίει. Και εγώ φοβήθηκα και της λέω, τι κλαίς, εντάξει, όλα θα πάνε καλά με τη χάρη του Θεού. Τέλος πάντων, αγαπητή αδελφή, χάρηκα πάρα πολύ, γιατί όταν είναι κάτω από τον Κύριο, θα γίνει. Και θυμάμαι, αγαπητή αδελφή, μετά που δώσαμε λόγο μεταξύ μας και ενώπιον την Εκκλησία, είχαμε τον μπαμπά της, τον πεθερός μου. Είχαμε πρόβλημα γιατί ο πεθερός στο γάμο της Δήμετρας δημιούργησε πρόβλημα στον Άγγελο. Και λέω τώρα, εγώ είμαι ξένος, μεγάλος, παντιξιανός, πω τι θα με κάνει αυτός ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, έρχεται η Κατερίνα, λέει, τι θα γίνει, ξέρω εγώ, λέω, μη φοβάσαι. Ένα πράγμα με διδάξει ο Κύριος, αγαπητοί αδελφοί, και πιστεύω μέσα σε αυτήν την ομολογία είναι λόγω Κυρίου ότι να εμπιστεύεσαι τον Κύριο. Να εμπιστεύεσαι στον Κύριο. Ο Κύριος είναι πολύ δυνατός. Πρέπει να γνωρίσεις τον Χριστό, τον Κύριο, τη δύναμη του Χριστού. Τι να σας πω. Μη λέει, όταν αναγεννήθηκα, πάντοτε να με εμπιστεύεσαι. Πάντοτε. Και μη με ρεμνάς για τίποτα. Έρχεται η Κατερίνα, τι θα γίνει. Πώς θα πάμε στον μπαμπά μου. Εγώ, ζωμοφού. Τίποτα. Όλα θα πάνε καλά. Αυτό είπα. Ο Κύριος θα αναλάβει. Ο Κύριος δεν μας φανέρωσε. Αυτός θα τα αναλάβει. Ποιος είμαι εγώ. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αγαπητοί αδελφοί, τι να σας πω. Ήρθε μια μέρα και μας οδήγησε ο Θεός να πάμε εκεί στο πεθερός μου. Τι να σας πω. Μέσα μισή ώρα έγιναν όλα τέλεια. Συμφώνησε, με αγκάλιαζε. Τι να σας πω. Θαυμάζω δηλαδή τον Κύριο. Έκανε θαυμάσια στη ζωή μου, αγαπητοί αδελφοί. Συνεχίζει να κάνει και σε σένα και σε εμάς, σε όλους μας κάνει, αγαπητοί αδελφοί. Μόνο να εμπιστευόμαστε τον Κύριο. Ο Κύριος όταν λέει κάτι θα γίνει. Το θέμα εμείς να μείνουμε. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Έτσι ο Κύριος, αγαπητοί αδελφοί, σιγά σιγά παντρευτήκαμε με το χάρη του Θεού και θυμάμαι το πρώτο ενύπνιο, είναι πολύ σημαντικό να το πω, το πρώτο ενύπνιο που μου φάνερωσε τη γυναίκα μου. Θυμάμαι βρισκόμενο σε μια πλατεία και από τον ουρανό έπεφτε νερό σαν ντους και είπα στον φίλο μου, θέλω να πάρω αυτό το Άγιο νερό. Και εκείνη τη στιγμή πήγα να πάρω αυτό το νερό, είδα την Κατερίνα στα χέρια της ένα ξανθό παιδί. Στα χέρια της. Ήταν το πρώτο ενύπνιο. Τέλος πάντων, αγαπητοί αδελφοί, όταν ήρθε ο Γιάννης, θυμάμαι, είμαστε στην κλινική και μιλάει ο γιατρός πριν να βγει ο Γιάννης. Λέει, δεν βγαίνει, είναι και ξανθός. Ξανθός, το λέω, τι ξανθός. Το λέω, να σου πω κάτι. Να το μιλάς λιβανέζικα, θα βγει το παιδί. Τέλος πάντων, θυμήθηκα τον ενύπνιο, αγαπητοί αδελφοί, ότι το πρώτο παιδί σου θα είναι ξανθός. Πραγματικά βγήκε ο Γιάννης. Εκείνη τις μέρες, αγαπητοί αδελφοί, αποφασίσαμε με την Κατερίνα να δώσουμε το όνομα. Δεν πιστεύω, αδελφέ Γιώργο, παίρνω ώρα. Εντάξει, τώρα. Αποφασίσαμε να βγάζουμε το όνομα Σάντι. Σημαίνει Αϊντόνι στα λιβανέζικα. Τέλος πάντων, 15 μέρες πριν να γεννήσει η Κατερίνα, έρχεται και με λέει, γίνεται να δώσουμε και ένα ελληνικό όνομα. Εγώ δεν ήθελα κατά βάθος,
αλλά δεν ήθελα να την χαλάσει και τη χατήρι. Τέλος πάντων, τη λέω, εντάξει. Δεν μου είπε το όνομα. Τέλος πάντων, δύο μέρες πριν να γεννήσει, μου λέει, πειράζει να τον πω μου Γιάννη, το όνομα του μπαμπά μου. Πω, πω, τι μου είπε τώρα. Τέλος πάντων, την είπα, εντάξει. Τα αγαπητοί αδελφοί, κατά βάθος δεν ήθελα. Κατά βάθος, δεν ξέρω πώς μπήκε αυτό το πράγμα, αλλά δεν ήθελα να δώσω το όνομα του πεθερός μου. Τον αγαπάω, τον σέβομαι, προσεύχομαι να σωθεί και θα σωθεί, πιστεύω. Αλλά δεν ήθελα να δώσω, γιατί ο ξαδελφός του είναι ο Γιάννης, τι όλοι οι Γιαννάδες να είναι τώρα, τι είναι αυτό το πράγμα. Στο Λίβανο έχουμε μόνο ο πρωτότοκος δίνει το όνομα, μόνο ο πρώτος. Εγώ δεν ήθελα. Τέλος πάντων, γεννήθηκε ο Γιάννης στην κλινική, έρχεται ο πεθερός μου, πού είναι ο Γιάννης και ο Γιάννης. Βλέπεις τον Γιάννη, ναι, το λέω, ο Γιάννης όμορφος είναι. Και αρχίζω εγώ μπροστά του να φωνάζω το μικρό Γιάννης, αλλά είχα πρόβλημα, αγαπητοί αδελφοί. Ο Κύριος, αγαπητοί αδελφοί, δεν θέλει τα παιδιά του να έχουν προβλήματα. Δεν θέλει να έχεις άγχος, ούτε άγχος, δεν θέλει. Είναι Θεός ειρήνης και τα παιδιά του πάντοτε πρέπει να έχουν ειρήνη. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και λέω, Κύριε, τι έπαθα, τι γίνεται με αυτό το πράγμα τώρα. Τέλος πάντων, δύο μέρες στην κλινική, μετά φύγαμε σπίτι. Όταν πήγαμε σπίτι, θυμάμαι η Κατερίνα ήταν αδύναμη, η πιθερά μου έπλυνε τα πιάτα, ήμουνα στην κουζίνα και είδα το ημερολόγιο του χριστιανισμού, αυτό το ημερολόγιο. Και λέω, Κύριε, επειδή λείπαμε δύο μέρες, δεν έβγαζα τα χαρτιά. Και λέω, Κύριε, σε παρακαλώ, μίλησέ με για την ημέρα που γεννήθηκε ο Γιάννης, 5 Αυγούστου 1995. Και λέω, μίλησέ με το εδάφιο που έχει την ημέρα του Σάββατο να είναι για τον Γιάννη. Μίλησέ με για τον Γιάννη. Και παίρνω, αγαπητοί αδελφοί, το χαρτί και διαβάζω και έλαβε Ελισάβετ ένα γιο και ονόμασε αυτόν Ιωάννης. Και εκείνη τη στιγμή, αγαπητοί αδελφοί, πληρώνουμε με πνεύμα Άγιο και έρχεται ο Κύριος να λέει, αυτό είναι το όνομα του παιδί σου. Ιωάννης είναι το όνομά του. Πω, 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 αγαπητοί αδελφοί, εγώ. Δόξα Κύριε, αλληλούια, αρχίζει να κάνω. Και με κοιτάει η πεθερά μου, τι απαθές. Γιάννης το λένε. Ιωάννης, μα Γιάννης λέγεται το παιδί. Δεν κατάλαβες τι λέω. Μπαίνω μέσα, τρέχω στη γυναίκα μου. Τη λέω, το παιδί λέγεται Γιάννη, του λέω. Αυτό είναι το όνομά του. Μα το όνομά του είναι Γιάννης. Τέλος πάντων, δόξα σας τον Κύριο, ευχαριστώ τον Κύριο. Τι να σας πω, αδελφοί. Αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος ασχολείται με το μικρό και το μεγάλο στη ζωή μας. Είναι καλό. Ο Θεός είναι πατέρας μας. Ο Θεός είναι πατέρας μας. Και τα ονόματα δίνει. Και τα ονόματα. Λευθερώθηκα, αγαπητοί αδελφοί, τι να σας πω, δοξάζω τον Κύριο. Θυμάμαι ότι είδα εν ύπνοι ότι το δεύτερο παιδί σου θα είναι αγόρι και μαλαχρινό. Αλήθεια σας λέω. Όταν έμενε η Κατερίνα έγκυος, ήθελα εγώ, αγαπητοί αδελφοί, κορίτσι. Ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Όλοι με ρωτάνε τι θέλεις, λέω κορίτσι, αλλά θα έρθει αγόρι. Θυμάμαι στους αδελφούς, ομολόγησα. Αδελφοί, εγώ θέλω κορίτσι, αλλά τελικά ο Κύριος είπε αγόρι, τι να σας πω. Τέλος πάντων, και προσευχόμουν εκείνη τις μέρες για τον Εμμανουήλ, τι όνομα να δώσουμε, γιατί ο Κύριος ασχολείται με τα όνοματα. Ασχολείται με κάθε τι για τα παιδιά του, επειδή αγαπάει τα παιδιά του. Τέλος πάντων, διαλέξαμε με την Κατερίνα, με τη χάρη του Θεού, το όνομα Χάλετ, το Λιβανέζικο, το πρώτο, και είπαμε να διαλέξουμε ένα ελληνικό. Εγώ προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ το όνομα Εμμανουήλ. Αλλά μου είπε η Κατερίνα, ο μπαμπάς μου λέει, δεν του αρέσει τα ονόματα μέσα από τη γραφή και θα σκανδαλιστεί. Να μην το βγάζουμε Εμμανουήλ. Εντάξει, του λέω. Αλλά εγώ προσευχόμουν, αγαπητοί αδελφοί. Λέω, Κύριε, σε παρακαλώ, εσύ να μας δώσεις το όνομα του παιδί. Τέλος πάντων, πριν να γεννήσει η Κατερίνα, έρχεται μία φορά ο πεθερός μου, ένα Σαββατοκύριακο, και έτσι υποτρώμε μαζί, του λέω, πεθερέ, τι όνομα να δώσουμε στο παιδί μας. Είναι αγόρι. Με λέει, κοίτα, γαμπρέ, εμείς είμαστε Παπαθημιουπολέοι, Παπαθημιόπουλοι. Θα το βγάζεις Θύμιο. Θύμιο! Του λέει, πεθερέ, τι Θύμιο, του λέει, όχι Θύμιο. Τέλος πάντων, για μια στιγμή, αγαπητοί αδελφοί, παίρνει ένα σοβαρό ύφος και λέω, κοιτάξτε, ακούστε παιδιά. Εάν σήμερα με καλέσανε να βαπτίσω ένα μικρό παιδάκι, αυτό το όνομα θα δώσω. Δεν ξέρω αν εσείς δεν σας αρέσει, μας τον κόσμο. Πες.
το όνομά του. Τα την άλλη όνομα του παιδί είναι στα Χάλιτ είναι αιών, ο Θεός με θυμό. Πάσα στη σέρα που θα φύγει, κάτω είμαστε αγαπητέ του. Και τα ονόματα, για τίποτα ούσαμε. Εγώ θυμάμαι, κύριο, αμές. Θα με πεις και στα υλικά, τι να πλωτήσουμε. Αλλά ο Κύριος δεν αφήνει τα παιδιά του. Όπως εμείς θέλουμε τα καλύτερα στα παιδιά μας. Εγώ θέλω τα καλύτερα στα παιδιά μου. Να έχουν τα καλύτερα, να είναι σωστά, να είναι, έχουν τα ωραία ρούχα. Και έτσι ο Πατέρας Θεός, τα καλύτερα. Και θυμάμαι, αγαπητοί αδελφοί, την ημέρα που το γνώριζα μέχρι σήμερα, τι να σας πω, δοξάζω τον Θεό. Έχω εμπειρίες να σας πω, τι να σας πω. Δεν με άφησε, ποτέ δεν με άφησε. Στο γάμο μου, με τα παιδιά μου, στη δουλειά. Αυτή τη στιγμή, αγαπητοί αδελφοί, υπάρχει ένα σοβαρό οικονομικό πρόβλημα έξω. Πολύ σοβαρό. Τι να σας πω. Και εμείς είμαστε παιδιά του Θεού και μέσα από αυτή τη δικαιμασία περνάμε και εμείς. Αλλά ο Κύριος δεν αφήνει τα παιδιά του. Πάντα τελευταία στιγμή φέρνει αυτό που έχουμε ανάγκη, αγαπητοί αδελφοί. Ευχαριστώ τον Κύριο. Και έτσι με τη χάρη του Θεού, αγαπητοί αδελφοί, με χάρη σε δύο παιδιά και πιστεύω ότι μόνο αυτά τα δύο. Αγαπητοί αδελφοί, προχωράμε έτσι με τη χάρη του Θεού. Ο Θεός μας ευλόγησε πάρα πολύ. Αλλά το θέμα ότι ο Θεός θα μας ευλογήσει. Αλλά λέει, όταν θα έρθει ο Κύριος επί της γης, θα βρείτε πίστη. Δεν είναι μόνο ευλογίες. Ο Θεός θα μας ευλογήσει πάρα πολύ. Ευχαριστώ τον Κύριο. Το 1996 με έκανε διάκονο στην Εκκλησία της Κουζάνης. Με έφερε εδώ ανάμεσά σας το 1998. Ήθελα πάρα πολύ. Γνώριζα την Εκκλησία της Κηφισιά το 1992. Και θυμάμαι ότι το 1992 όταν φάγαμε στο κατώ τον αδελφό του Στάθη, ζήλεψα πάρα πολύ αυτή την εκκλησία. Ήθελα πάρα πολύ να έρθω στην Κηφισιά, αλλά ποτέ, ποτέ δεν έβαλα στόχο να έρθω. Ο Κύριος με έφερε, αγαπητοί αδελφοί. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Κύριο. Έτσι εργαστήκαμε και εργαζόμαστε σε αυτή την εκκλησία. Τι να σας πω, δεν θέλω να πάρω άλλη ώρα, αδελφέ Γιώργο. Ήδη πήρα πολύ ώρα. Έχουμε το... Ε? Α! Να πω, ναι. Δόξα τω Θεώ. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αγαπητοί αδελφοί. Έτσι, χάρηκα πάρα πολύ όταν ο Πεσσερός είπε ότι θα ανοίξουμε μάντρα εδώ στην Αθήνα. Και θυμάμαι ότι είπαμε στην Κατερίνα ότι εκεί που θα πάρει ο Πεσσερός με το σπίτι, το πιο κοντινό εκκλησία θα πάμε. Ευχαριστώ τον Κύριο. Ο Κύριος μας βρήκε ένα σπίτι στο Μαρούσι. Το πιο κοντινή εκκλησία ήταν Κηφισιά. Τι να σας πω, όταν μάθαμε ότι είναι Μαρούσι, δοξάσαμε τον Κύριο. Εδώ, αγαπητοί αδελφοί, θυμάμαι ένα ύπνιο είδα για την εκκλησία εδώ, που είπε ο αδελφός του Γιώργος. Τότε είμαστε κάτω ακόμα. Είμαστε κάτω. Όχι, πριν να έρθουμε κάτω, αδελφοί. Πριν να έρθουμε, πριν του σεισμού είναι μάλλον. Πριν να είναι του σεισμού, ότι πήγα από την πόρτα της εκκλησίας, και ο άμβονας, αγαπητοί αδελφοί, ήταν στα δεξιά μου. Λέω, γιατί ο άμβονας είναι από δεξιά. Δεν το κατάλαβα εκείνη τις μέρες, αγαπητοί αδελφοί, αλλά θυμάμαι ότι μετά που έγινε το σεισμό και ήρθαμε εδώ, θυμάμαι ότι τον άμβονα του είχαμε κάτω, μόλις μπαίνουμε φάτσα. Εάν καταβαίνουμε τώρα από εδώ προς το κατώ και μπαίνουμε στο κατώ από την πόρτα, ο άμβονας όταν μπαίνουμε είναι δεξιά μας, αγαπητοί αδελφοί. Ευχαριστούμε πάρα από τον Κύριο. Ένα ένυπνο από πολλά ένυπνια, αλλά ένα ένυπνο και όνειρο είναι πολύ σημαντικό, αγαπητοί αδελφοί. Και τελειώνω. Το τελευταίο που είδα ήταν μπαίνω στην εκκλησία, αγαπητοί αδελφοί, 7 και 25. Και δεν υπάρχει θέση. Δεν υπήρχε θέση. Ήταν εκκλησία γεμάτη. Και θυμάμαι η εκκλησία έγινε γάμα, δηλαδή δεν χωρούσε εδώ και βγήκαμε έξω. Και έγινε γάμα η εκκλησία και ο λαός όταν όλοι όρθιοι και περιμένανε τον αδελφό Γιώργο. Και μπήκε ο αδελφός ο Γιώργος και γονάτισε όλο ο λαός. Ήταν όλοι οι αδέλφια μας. Η εκκλησία γεμάτη, περιμένουμε ο Κύριος και ήδη ο Κύριος, άμα θυμάστε, από τη στιγμή που ανεβήκαμε εδώ τότε το 99 και σήμερα είναι 2003, πόσα κοινωνία αδέλφια είναι ανάμεσά μας. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ, αγαπητοί αδελφοί. Ο Κύριος θα φέρει πολύ λαό, αγαπητοί αδελφοί. Είναι έσχατος καιρός
Είναι αλήθεια ότι ο Κύριος θα φέρει πάρα πολύ λαός και αγαπητοί αδελφοί να ετοιμάζεστε γιατί ο Κύριος θα κάνει μεγαλεία αυτές τις μέρες. Το περιμένω, εγώ δεν ξεχνάω την πρώτη χρονιά που μιλήσε ο Κύριος για θαύματα. Αλλά κατάλαβα ότι πρέπει να πιστεύουμε και πρώτοι πρέπει να πιστεύουν οι πρεσβύτεροι αγαπητοί αδελφοί. Ο Κύριος θα κάνει μεγαλεία ανάμεσά μας. Ο Θεός να σας ευλογήσει και να μας ευλογήσει. Αμήν.